Ειρήνη. Μαζί πάτε. Δεν κατάλαβα. Γεια σας. Εντάξει, κάποιο είδους ασθένεια, κάθε πράγμα, έχεις απογραφεί τελείως. Πες μας το Δευτέρα. Μας τα πεις. Όχι. Ο πατριώτης. Ο Βούλγαρος. Λίγο είπα, παιδιά. Αν είναι δυνατά, δυνατά. Γεια σου Άννα. Άρα αυτό το πράγμα μου πάνω. Δεν το βάζω πάνω σου ρε. Δεν το λέω σε σένα. Αγαπώ τα φώτα της δημοσιότητας. Πάντα. Η Αλεξία. Γεια σου Αλεξία. Παρακαλώ. Κοίταξτε, σαν το παγάλι δεν είναι. Όπως τα δίνει. Ο Ηλιών. Έχεις τα λόγια. Δεν τραβάμε τα άλλα, σε πειράζει. Τέλος παρουσία σε σένα. Εδώ δεν πάω. Πρέπει να βγούμε τα λόγια. Εδώ θα αγγλικά. Έχετε πάρα πολύ πλάκα. Δεν είναι τίποτα, αυτή η αλάνα δεν είναι. Δεν μιλάει και μια νυχτεύω. Εσύ ξέρεις τα πολύ πρόφαλα. Εγώ δεν μπορώ. Καρολίνα. Κάψει πάρα πολύ. Εμένα, πει. Που κάνεις προβοκατόριο τελείως, τους ποτίζεις για μετά να τους πάρεις βίντεο. Πάμε. Χειμή σου Γεράσιμε. Σολ, λα, σολ, ντο. Θα τους πούμε γεια. Θα μας πούν γεια. Θα τους πούμε γεια. Τελείως κόλλος. Όχι, δεν έχω πει κόλλα ακόμα. Πες τώρα. Τώρα τι θα κάνουμε, θέλουμε μαλαματίνα Βατσέρη, πες μας. Τώρα μια μαλαματίνα. Είσαι στο Κίεβο, Καρυδιά. Πας καλά. Απολύεσαι. Πού είσαι. Πού είναι αυτό το μπάτς, πες μου να έχουμε, είμαστε... Γεια σου Κότσι. Γεια κορίτσια και αγόρια. Σου βάλω μια πράσινη ταμπέλα, θα λέει.
και έτσι. Κοτίνος. Δεν έχω δει ένα... Πόσο έκανε? Ένα Ναι. μουνί. Δηλαδή, άσχημο. Το σχόλιο όσο επί αυτού του σχολείου του Γιάννη. Επί του σχολείου του Γιάννη, το σχόλιο. Εγώ θέλω να ρωτήσω πόσο έκανε. Δεν ξέρω, αλλά... Μέγεθος τόσο... Πολλοί τουρίστες. Πολλοί τουρίστες. Ναι. Μαζέψτε, ευθύος. Δεν πας καλά. Δεν πας καλά. Όχι. Βάλε το δάχτυλό σου. Πού? Όχι, εσύ το δάχτυλο, όπως το έχεις πριν. Όπως το έχεις πριν. Τι κάνετε ρε. Έλα, απλά θα πάω να κάνεις λίγο κόρ. Λες. Πάμε ρε. Τρελάρα. Έλα φίλε. Έλα ρε, βούτα. Άλλο φίλε. Άλλο. Απλά χρηστάς. Κάνε άλλο. Άλλο, sexy time. Sexy time. Είδαμε τεράστια. Σου κάνω κοντινό. Ήταν μια τεράστια τουλούμπα. Είδαμε μια τεράστια τουλούμπα, δεν έχω ξαναφάει τουλούμπα. Λες Χέλεν, τα ναζάκια στην κάμερα. Να μην εγώ θέλω. Όχι παπαράτσι, όχι άλλη παπαράτσι. Δεν αντέχει άλλο. Μπορώ να ξαναμίσω την μίζης μου. Ο ψυχοπαθής τύπος με την κάμερα. Ο Γεράσιμος έχει παίξει από χθες μου κάπου. Έχει απλά το κεφάλι, το έχει φύγει. Περίμενε, τι κάνει. Δηλαδή, Κάπνιζες, έχει μπάφο. Δεν Να το δούμε. μάθει. Και από τότε δεν έχει ξυπνήσει. Όποιος με βλέπει να το ξέρει σε 10 χρόνια. Δύο μοντέλες. Ποια είναι αυτή? Τα χειροκάκια. Θες πάλι βοήθεια. Γεια σου Άννα. Καλημέρα. Παιδιά σου. Ξανακάτω αυτό ρε Χάρη. Το Χάρη. Ελένη. Μίτσο, Άλεξε. Δώσω και εγώ ένα σάρι. Τι πάλι ποτέ δεν ξέρω. Το μάλι στο χρειάζεται. Πες ένα χαλί που αξίζει ρε φίλε, γαμιέται εδώ στα αριστερά, τι μαλακιά. Άρη τους κάνω αυτό, αφού θα τα αλλάξουν κιόλας. Τρώσε τσάντα μου, ρε. Απλά σε χτύπησα εγώ.
Ρε, ξυνίστα 7,5 ώρα. Σας είχα πάρει τόσες πολλές φορές που λέτε. Για κάνε μια δήλωση φίλα λόγα στην κάμερα. Άλλο. Λοιπόν, θα κατέβουμε στο κέντρο της πόλης, αλλά